Ποια είναι άραγε τα μεγαλύτερα μειονεκτήματα που έχει η Αυστραλία σαν χώρα, τα οποία πραγματικά σπάνε τα νεύρα σε πάρα πολλούς εδώ κάτω. Στο προηγούμενο βίντεο αναφέραμε τα 5 πιο βασικά πλεονεκτήματά της. Όπως πάντα, κατά την ταπεινή μου άποψη. Υπάρχουν βέβαια και τα αρνητικά της, τα οποία αδιαφυσβήτητα είναι αρκετά. Καλά, εσύ τι νόμιζες, ότι εδώ πέρα είναι κανένας παράδεισος? Όπως σου είχα πει και σε προηγούμενο βίντεο, καμία χώρα του κόσμου δεν είναι τέλεια. Όλες έχουν τα υπέρ τους και τα κατά τους. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια περίπου. Όπως είπαμε και στα δύο προηγούμενα βίντεο, σκοπός του καναλιού είναι η παρουσίαση του αυστραλιανού τρόπου ζωής και νοοτροπίας. Πολύ συχνά θα μιλάμε για θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, έβρεσης βίζας, πολύ βασικό, και γιατί όχι, και έβρεσης εργασίας. Στόχος μας επίσης είναι να ενημερώσουμε και να διαφωτίσουμε τον απλό εκείνο κόσμο που θα ήθελε να μάθει περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή ενός Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Νούμερο 1. Θέλεις μεταφορικό μέσο. Οι αποστάσεις είναι κυριολεκτικά τεράστιες. Το Σίδνεϊ που μένω εγώ είναι περίπου 4 φορές μεγαλύτερο από την Αθήνα. Για να οδηγήσεις από τα δυτικά προάστια προς το κέντρο της πόλης, μπορεί να κάνεις 60 μέχρι και 70 χιλιόμετρα κάποιες φορές. Τόσο έκανα για να πάω από την Αθήνα στη Θήβα. Το σιδηροδρομικό δίκτυο δεν είναι το ιδανικότερο σε σύγκριση με άλλες μεγαλοπόλεις του κόσμου. Για τα λεωφορεία δεν το σχολιάζω καθόλου. Απλά πάρ' τα απόφαση και πάρ' το με τα πόδια. Αργά ή γρήγορα θα φτάσεις. Σε 2 μέρες, 3 μέρες, 4 μέρες το πολύ. Θα αργήσεις, αλλά τουλάχιστον θα έχεις ακόμα στομάχι. Επίσης, εάν δεν έχεις πρόσβαση σε μεταφορικό μέσο, η έβρεση εργασίας μπορεί να αποδειχτεί μια τεράστια περιπέτεια. Για τον απλούστατο λόγο του ότι σε κάθε συνέντευξη, μία από τις βασικές ερωτήσεις θα είναι αν έχεις αυτοκίνητο. Που και μηχανή να έχεις, δεν είναι η καλύτερη των απαντήσεων. Γιατί απλούστατα μπορεί να χτυπήσεις και να απουσιάσεις από τη δουλειά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Θα είσαι τόσο τυχερός και θα βρεις δουλειά που να μπορείς να πηγαίνεις ή με τα πόδια ή με το τρένο, και πού θα είναι το κοντινότερο σούπερ μάρκετ, το κοντινότερο εμπορικό κέντρο ή ακόμα κοντινότερος γιατρός αν πάθεις κάτι. Ας το παραδεχτούμε. Χωρίς αυτοκίνητο, απλά να ξέρεις, δεν βγαίνει. Νούμερο 2. Οι διασκεδάσεις είναι περιορισμένες. Η αλήθεια είναι πως στη Μελβούρνη δεν είναι τόσο άσχημα τα πράγματα. Υπάρχουν κάποιες επιλογές. Στο Σίδνεϊ όμως που μένω εγώ, παιδιά, δεν υπάρχει τίποτα ανοιχτό μετά τις 9 η ώρα το βράδυ. Θα δεις και μόνος σου, από τις 8 η ώρα αναποδογυρίζουν καρέκλες στα μαγαζιά. Σαν να σου λένε, άντε φίλε, έλα, νυχτώσαμε, ξεκουμπήσου. Εάν αποφασίσεις να πας καμιά βόλτα με τους φίλους σου ή με την σύντροφό σου, αυτό θα είναι μόνο κάνα Παρασκευό Σαββατοκυριακό. Και βεβαιώσου θα πας αρκετά νωρίς για να βρεις να πιεις ή να φας κάτι. Εκτός βέβαια αν θες να πας στο κέντρο της πόλης. Αλλά όπως είπαμε, οι αποστάσεις εδώ είναι πολύ μεγάλες. Και μην ξεχνάς ότι μετά πρέπει να γυρίσεις, γιατί το πρωί πρέπει να ξυπνήσεις για να πας δουλειά. Εάν τελειώνεις δουλειά 5 ή 6 ώρα το απόγευμα, για παράδειγμα, θα οδηγήσεις για να πας σε ένα καλό μαγαζί? Τι να σου πω. Αν δεν βαριέσαι πραγματικά, κάντο. Ανάλογα με την ενέργειά σου. Ανάλογα με την ηλικία σου. Εγώ μετά τα 40, άμα βγω μια μέρα, μετά θέλω 2-3 για να συνέλθω. Βλέπω ότι έχετε πολλά ελαφρυντικά. Η Αυστραλία δεν έχει αυτό που είχαμε κάποτε στην Ελλάδα. Μετά τη δουλειά λέγαμε, παιδιά, πού θα πάμε σήμερα? Γιατί κάθε συνοικία 5-10 λεπτά απόσταση είχε μια καφετέρια, μια ταβερνούλα, ένα σουβλατζίδικο ρε αδερφέ, να πας, να φας και να το ευχαριστηθείς. Που δεν μάζευε καρέκλες από τις 8 η ώρα το βράδυ, για να καταλάβεις από μόνο σου σιγά σιγά ότι κλείνουνε και πρέπει να φύγεις. Έλεος ρε παιδιά, αυτό με τις καρέκλες εδώ μου κάθεται. Απλά και εξάστερα. Η Αυστραλία αντικειμενικά δεν είναι για ζωάρα. Είναι για δουλειά και καριέρα. Όπως πάντα, η επιλογή είναι δική σου. Εσύ αποφασίζεις. Εγώ απλά είμαι ένας τυχαίος τύπος στο YouTube. Νούμερο 3.
Κόστος ζωής. Είναι το προφανές και κανονικά αυτό θα έπρεπε να είναι το πρώτο στη λίστα μου. Πολύ ακριβά ρε φίλε, μα πραγματικά πολύ ακριβά. Σε σχέση με την ελληνική οικονομία, τα νούμερα εδώ, ειδικά στην αρχή της ζωής σου, θα σου φανούν αστρονομικά. Και στο τι παίρνεις και στο τι δίνεις. Κυρίως στο τι δίνεις. Το Σίδνεϊ και η Μελβούρνη συγκαταλέγονται στις πιο ακριβές πόλεις του κόσμου. Μπορούμε να μιλήσουμε για το τι κοστίζει ένα απλό σούπερ μάρκετ, για παράδειγμα. Μπορούμε να μιλήσουμε για λογαριασμούς. Ηλεκτρικό, νερό, τηλέφωνο, φυσικό αέριο, βενζίνες, ασφάλεια αυτοκινήτου, ασφάλεια σπιτιού, τέλη κυκλοφορίας, φωτοβολταϊκά, δημοτικά τέλη, εφορία, παιδικός σταθμός. Τα είπα όλα, ξέχασα κάτι. Εάν μένεις στην Αυστραλία, γράψτε μου στα σχόλια τι ξέχασα. Αλλά το μεγαλύτερο αγκάθι είναι η στέγαση. Είτε είσαι στο νίκη, είτε έχεις δικό σου σπίτι, πρέπει να είσαι προετοιμασμένος ότι το μέρος που θα μένεις με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο θα το χρυσοπληρώσεις. Εάν είσαι νέος στη χώρα, συστήνω ανεπιφύλακτα να μένεις με συγκάτοικο. Δεν θέλεις συγκάτοικο? Μείνε με την σύντροφό σου. Δεν έχεις σύντροφο? Βρες γρήγορα. Το πώς θα βρεις σύντροφο στο εξωτερικό μπορεί να είναι ένα άλλο ξεχωριστό βίντεο στο μέλλον. Stay tuned. Εάν τώρα θέλεις να μείνεις μόνος σου, για να μην έχεις κανέναν πάνω από το κεφάλι σου, πολύ απλά πρέπει να κάνεις 3-4 δουλειές. Θα πήξεις κολόψαρο. Δόξα τω Θεώ, εδώ κάτω δουλειές υπάρχουν. Νούμερο 4. Η τριτοβάθμια εκπαίδευση δεν είναι δωρεάν. Το δημοτικό, αυτό που λέμε primary school, και το γυμνάσιο και το λύκειο, αυτό που λέμε high school, συγκαταλέγονται στη δωρεάν παιδεία. Στο πανεπιστήμιο όμως, το παιχνίδι παίζεται αλλιώς. Αναλόγως με αυτό που θέλεις να σπουδάσεις, πρέπει να πληρώσεις και την ανάλογη τιμή. Μπορεί να είναι 5.000, 10.000 ή και 15.000 το χρόνο. Εάν μιλάμε για σπουδαστές από το εξωτερικό, το ποσό πενταπλασιάζεται. Θα με ρωτήσει κάποιος τώρα, κάτσε ρε Διονύση, αν μια οικογένεια είναι φτωχή, δεν θα μπορέσουν να σπουδάσουν το παιδί τους? Δεν είναι άδικο αυτό? Και η απάντηση είναι, μπορεί να είναι άδικο, αλλά θα μπορέσουν να σπουδάσουν το παιδί τους. Γιατί πολύ απλά ο φοιτητής εδώ δεν κάνει ζωάρα με ποτάρες και ξενύχτια. Απλά δουλεύει. Και δουλεύει σκληρά. Άλλη επιλογή είναι κάποιος να αιτηθεί το λεγόμενο HCCS Help. Τι είπε, what did you say? Είναι κάτι σαν φοιτητικό δάνειο. Το αγοράζεις τώρα και το πληρώνεις μετά μέσω της φορολογίας σου. Με τον έναν ή τον άλλον τρόπο υπάρχουν λύσεις. Γιατί στην τελική η εκπαίδευση που θα λάβεις πραγματικά αξίζει. Νούμερο 5. Επικίνδυνα ζώα και έντομα. Θυμάμαι κάποτε είχα δει ένα ντοκιμαντέρ για τα πιο θανατηφόρα ζώα του πλανήτη. Πιστέψτε με, τα μισά ή και περισσότερα θα τα βρεις στην Αυστραλία. Θα μπορούσα να αναφέρω τη μεγάλη γκάμα ερπετών και αραχνών. Εννοείται τους καρχαρίες στις παραλίες, τους κροκόδιλους στις θάλασσες του Βορρά, εκεί στα σύνορα με την Ινδονησία, ακόμα και τα αξιαγάπητα καγκουρό. Εάν τα πλησιάσεις σε απόσταση 2 μέτρων, δεν είναι καθόλου αξιαγάπητα. Γίνονται πολύ επιθετικά και μπορούν άνετα να σε σπάσουν το ξύλο. Προσοχή ρε Θα μου πείτε τώρα και θα έχετε δίκιο. Εντάξει ρε φίλε, στην πόλη θα ζω. Δεν θα πάω ούτε για σαφάρι, ούτε για καταδύσεις. Εάν είναι έτσι, έχεις να προσέχεις μόνο τις αράχνες. Κυρίως εσωτερικού χώρου. Οι περισσότερες δεν είναι θανατηφόρες. Αλλά, σε προειδοποιώ, από προσωπική εμπειρία, το δάγκωμά τους πονάει. Πονάει πολύ. Και το έχεις χρησιμάτι. Για αρκετούς μήνες. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να επισκεφτείς τη χώρα της Αυστραλίας? Ρε εσύ, πας καλά ρε. Ή μετά από αυτό το βίντεο που είδες έχεις αγριευτεί λιγάκι? Εάν είσαι ήδη κάτοικος σε αυτή τη χώρα, έχεις την ίδια γνώμη μαζί μου ή μήπως θέλεις να εκφέρεις μια διαφορετική άποψη σύμφωνα με τις δικές σου ξεχωριστές εμπειρίες? Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, αν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!